Το ChatGPT μπορεί πραγματικά να σου αλλάξει τη ζωή. Σε αυτό το πρακτικό σεμινάριο θα μάθεις τις σωστές ερωτήσεις μέσα από δεκάδες παραδείγματα που θα σου δείξουν πώς να αξιοποιείς το ChatGPT από την πρώτη κιόλας μέρα. Δεν είναι θεωρητικό μάθημα. Είναι μια εμπειρία γεμάτη πρακτικά βίντεο βήμα-βήμα που μπορείς να παρακολουθήσεις ασύγχρονα, online, με τον δικό σου ρυθμό από όπου κι αν βρίσκεσαι. Στο σεμινάριο θα ανακαλύψεις τις βασικές δεξιότητες για να ξεκλειδώσεις τη δύναμη του ChatGPT, θα δεις πώς να οργανώνεις το χρόνο σου και να αυξάνεις την παραγωγικότητά σου, θα μάθεις τεχνικές για καλύτερη επικοινωνία και γραφή, θα βρεις τρόπους να το αξιοποιήσεις στην εκπαίδευση, θα το χρησιμοποιήσεις στην καθημερινή σου ζωή για απλές αλλά έξυπνες λύσεις, θα δεις πώς βοηθά στην εργασία και την επιχειρηματικότητα και θα ανακαλύψεις πώς μπορεί να βελτιώσει ακόμη και τις ανθρώπινες σχέσεις σου, με συνεχώς νέες θεματικές που προστίθενται, θα δεις πραγματικές ερωτήσεις και πραγματικές απαντήσεις, θα μάθεις τα μυστικά που κάνουν το ChatGPT να δουλεύει για σένα. Στο τέλος θα έχεις ένα εργαλείο που θα σε βοηθά κάθε μέρα, είτε στη δουλειά, είτε στις σπουδές, είτε στην προσωπική σου ζωή. Γίνε επιτυχημένος κάνοντας τις σωστές ερωτήσεις. Κάνε την εγγραφή σου τώρα με 40% έκπτωση για λίγες θέσεις.